Εάν δεν εξαντλήσω όλο το χάρτη δρομολογίων του 1915 του ΟΣΕ, δεν θα ησυχάσω νομίζω. Το πλήρωμα είναι έτοιμο. Έτοιμο πόλεμο, αλλά νηστικό. Ο Σοκράτης και ο Μάκης τι να κάνουν, και αυτοί με ακολουθούν, αλλά τους αρέσει, δεν το κάνουν με το ζόρι. Ελάτε παιδιά, και όπως είπαμε, εδώ βλέπετε τη χιλιομετρική απόσταση από την Αθήνα, πάντα 2,84 χιλιόμετρα και 210 μέτρα, και από την άλλη πλευρά είμαι σίγουρος θα δούμε το υψόμετρο από τη θάλασσα. Και 196 και 60 μέτρα από τη θάλασσα, παιδιά. Μάκη μου, ωραία εμπειρία αυτή που ζούμε, έτσι. Ωραίο αυτό που κάνουμε. Τα παλιά εγκαταλειμμένα σιδηροδρομικά δίκτυα και παλιοί σταθμοί δόξες του παρελθόντος. Και τα τρένα που πηγαίναν, Αμαξοστοιχεία 884, ώρα 12. Δεν υπάρχει τίποτα. Σταθμός Δομοκού. Άρα δόξες του παρελθόντος. Στους Βελεσιώτες, τεράστια, ιστορική, μια γέφυρα που δεν μπόρεσαν ποτέ να τη χαλάσουν και δεν πρόλαβαν να τη χαλάσουν οι Γερμανοί φεύγοντας από την Ελλάδα. Και το γερμανικό φυλάκιο εννοείται στη θέση του. Αυτά είναι ρεπορτάζ, κυρίες και κύριοι. Από εδώ πάνω περνούσε το τρένο, Μάκη. Μια άλλη εποχή θα ήσασταν εκεί και θα περιμένατε το τρένο. Τι λέτε? Σας το είχα υποσχεθεί ότι θα ξανάρθουμε. Σας το είχα υποσχεθεί ότι θα ξανάρθουμε. Σας το είχα υποσχεθεί ότι θα ξανάρθουμε. Κύριοι, εδώ είναι το Δεμερλί. Ο σταθμός του Δεμερλί, Παλαιοφάρσαλος. Και στο βάθος, από ό,τι εντόπισα, πέρα από το ωραίο παγκάκι εδώ που κάθεται ο κόσμος, εντόπισα και γερμανικό φυλάκιο. Ως ήθιστε. πώς συμβαίνει Σοκράτη που ήρθαμε εδώ πέρα? Πολύ καλά. Πολύ καλά. Είδαμε και τους επισήμους, περάσανε. Ένα πλάνο από ψηλά λοιπόν, στο βάθος τούνελ, εδώ τούνελ, πίσω μας τούνελ, δεξιά οι σύγχρονες οι γραμμές του τρένου, αριστερά οι παλιές οι εγκαταλελειμμένες. Ήταν από τις πρώτες. 140 χρόνια. 140 χρόνια και περπάτησα εγώ. Να μην λατρέψει αυτά τα ρεπορτάζ. Αυτές είναι αποδράσεις. Νομίζω ότι είναι οι καλύτερες. Και σας πηγαίνουμε σε μέρη που ενδεχομένως όχι μόνο δεν θα έρθετε ποτέ, αλλά ενδεχομένως δεν τα ξέρατε κιόλας. Όπως φυσικά δεν τα ξέραμε ούτε κι εμείς.